Ο πιο γιορτινός μήνας του χρόνου έφτασε και εμείς δεν έχουμε παρά να σας τον κάνουμε ξεχωριστό. Ο χώρος της ομορφιάς εξελίσσεται συνεχώς. Ποια θα είναι τα πιο δημοφιλή χρώματα, χτενίσματα και κουρέματα για τη νέα σεζόν? Οι οίκοι λοιπόν έδωσαν τις απαντήσεις τους και εμείς με τους συνεργάτες μας θα σας τις παρουσιάσουμε ώστε να πάρετε μία πρώτη έμπνευση. Τα μαλλιά μας είναι η γοητεία μας. Φέτος οι τάσεις δείχνουν κοντά μαλλιά, μύτες αλλά και αφέλειες, όπου κυριάρχησαν το 2023 και θα συνεχίσουν δυναμικά και το 2024. Αυτό που παρατηρήσαμε πως προτείνουν οι μεγάλοι οίκοι μόδας είναι το ψυχρό ξανθό. Το ξανθό του παγού το 2024 θα κάνει αισθητή την παρουσία του. Ουσιαστικά αναφερόμαστε στο καθαρό ξανθό, το οποίο είναι πλήρως απαλλαγμένο από ζεστούς και κίτρινους τόνους. Μια νέα τάση στο γυναικείο κούρεμα που κυκλοφόρησε το καλοκαίρι του 2023, που όπως φαίνεται θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο το χειμώνα του 2024. Μιλάμε για το Butterfly Haircut που αγαπήθηκε ιδιαιτέρως. Εδώ στο Μέτροπολ αγαπάμε τον μπαλαγιάζ και το εξελίσσουμε με συνεχόμενα σεμινάρια και πρακτική ετών. Η νέα στάση για το 2024 είναι το Caramel μπαλαγιάζ, το μπαλαγιάζ καστανός αντρέ, όπως και το ξανθό μπαλαγιάζ τσάμου. Είναι γνωστό ότι η μόδα του μανικιούρ αλλάζει συνεχώς. Εμείς έχουμε διαμορφώσει μια εικόνα για το στυλ που θα επικρατήσει το 2024. Η τάση, που είναι ήδη ισχυρή τώρα και δεν θα φύγει την επόμενη χρονιά, είναι τα μεταλλικά νύχια, τα νύχια σε σχήμα αμυγδάλου, τα κοντά και τα τετραγωνισμένα νύχια, όπως και τα animal print που θα μας κατακλείσουν. Μας αρέσει πολύ να ανακαλύπτουμε τις επόμενες τάσεις στο μακιγιάζ σας. Το Blue Smoky Eye θα αποκτήσει πρωταγωνιστικό ρόλο. Έντονα χρώματα, μαύρο eyeliner και έντονες βλεφαρίδες. Η φετινή χρονιά θέλει τις βλεφαρίδες μας έντονες, πυκνές και με καμπυλότητα, και φυσικά το look μας συμπληρώνουν τα καλοσχηματισμένα φρύδια. Το Brow Lift εξελίσσεται στο νέο trend της εποχής. Οι κορυφαίοι nail artists έχουν καθορίσει τη στάση για τη νέα χρονιά, όπου και εμείς τους παρακολουθούμε συχνά. Τα σκούρα βερνίκια έχουν τη τιμητική τους. Το διαχρονικό γαλλικό μανικιούρ και φυσικά τα κόκκινα νύχια θα είναι το χρώμα της σεζόν. Αυτό που περισσότερο αναδεικνύουμε εδώ στο Μέτροπολ είναι την ομορφιά της κάθε γυναίκας. Στα μάτια μας, η κάθε γυναίκα είναι η ηρωίδα της σύγχρονης εποχής που καλείται να ανταποκριθεί σε πολλαπλούς ρόλους. Σας περιμένουμε και αυτά τα Χριστούγεννα εδώ στο Μέτροπολ να γιορτάσουμε μαζί και να απολαύσουμε περιποίηση και ομορφιά. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλες αυτές τις όμορφες στιγμές που περνάμε καθημερινά μαζί σας. Καλά Χριστούγεννα!